αυτό εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε, ό,τι σας βασανίζει και ό,τι σας ταλαιπωρεί, και όπως πολύ σοφά είπε ο Νίκος Πορτοκάλογλου, και αυτό, ό,τι και αν είναι αυτό, θα περάσει όπως θα περάσουν άλλωστε όλα. Προς το παρόν θέλουμε να περάσει αυτός ο καύσωνας που μας βασανίζει και έτσι σταδιακά τον αντιλαμβανόμαστε. Δέχομαι και τα δικά σας λόγια και τα δικά σας θεμελιώματα που μιλούν για την αναζήτηση δροσιάς. Μόλις διάβαζα και ένα βίντεο που έλεγε για φίλους που βρίσκονται κοντά στη θάλασσα, αλλά επειδή εργάζονται δεν μπορούν να βουτήξουν, δεν μπορούν να φύγουν, να παρατήσουν τις δουλειές τους και να πάνε για μια ωραία βουτιά. Ναι, υπάρχει και αυτό. Ας ελπίσουμε ότι θα περάσει εύκολα, όσο γίνεται πιο εύκολα και ανώδυνα, αυτό το κοκτέιλ ζέστης, καύσωνα και αφρικανικής σκόνης. Καθόλου δεν μας αρέσει ένας τέτοιος Ιούνιος. Ελπίζουμε μόνο να μην κρατήσει και μέσα στο καλοκαίρι σίγουρα θα βρούμε άλλες ευχάριστες δραστηριότητες. Να, για παράδειγμα, το επόμενο